Rückläufer. Από το 1941 μέχρι το 1945 σακατεύτηκαν ή εξοντώθηκαν πάνω από 7.000 αθώοι άνθρωποι σε φρικιαστικά πειράματα που υπερβαίνουν τους κανόνες όχι μόνο της ηθικής, αλλά και της ίδιας της λογικής. Τα σατανικά μυαλά των Ναζί είχαν οργανώσει με επιμέλεια περίπου 70 ιατρικά πειράματα. Διερευνούσαν με τη βελτίωση των στρατιωτικών συνθηκών, την εκαθάριση ολόκληρων πληθυσμών, τη δημιουργία της αρείας φυλής και γενικά τα σχιζοφρενικά οράματα των αρρωστημένων εγκεφάλων τους. Χαρακτηριστική περίπτωση είναι η επούλωση τραυμάτων, αντιμετώπιση λοιμόξεων. Στα συγκεκριμένα πειράματα, οι κρατούμενοι μολύνονταν με βακτηρίδια τετάνου, αηριογόνου γάγκρενας και στρεπτόκοκου. Σε ανοιχτές πληγές που δημιουργούνταν, κόβονταν τα γύρω αγεία ώστε να αναπαραχθούν με ακρίβεια τα τραύματα στις μάχες, ενώ στα θύματα γίνονταν χειρουργικές επεμβάσεις κάθε είδους. Στις πληγές αυτές ρίχνονταν χώμα, πριονίδι και θρήματα γυαλιού και στη συνέχεια δοκιμάζονταν διάφορες ουσίες για την επούλωση του τραύματος. Για τη μελέτη των τραυμάτων επίσης άφηναν γυμνούς τους κρατούμενους στις αυλές και στη συνέχεια αμολούσαν πεινασμένα σκυλιά που έσκιζαν τις άρκες τους. Όταν μάλιστα οι πληγές επουλώνονταν, οι γιατροί τις άνοιγαν και πάλι για να δοκιμάσουν νέα φάρμακα. Ένα παράδειγμα προπαγάνδας του ναζισμού είναι η αρχιτεκτονική. Τα κτίρια είναι συνδυασμός ρωμαϊκού και γοτθικού ρυθμού. Έχουν μεγάλη επιβλητικότητα και προκαλούν δέος λόγω του όγκου τους. Υποβάλλουν την αίσθηση της μεγαλοπρέπειας και την ιδέα της δύναμης της αρείας φυλής και του ναζιστικού καθεστώτος. Χαρακτηριστικά παραδείγματα είναι το κτίριο της Νέας Καγκελαρίας, το Ολυμπιακό Στάδιο του Βερολίνου, αλλά και το γερμανικό περίπτερο που μπήκε στην έκθεση του Παρισιού το 1937. Από την άλλη πλευρά, η τέχνη χρησιμοποιείται ενάντια στο φασισμό και ένα παράδειγμα είναι η Γκουέρνικα του Πικάσο. Ο Πικάσο εμπνεύστηκε το έργο αυτό όταν οι Γερμανοί πιλότοι της αεροπορίας βομβάρδισαν την κομμόπολη Γκερνίκα. Στο βομβαρδισμό εκείνο σκοτώθηκαν 1.650 άνθρωποι και ισοπεδώθηκε το 70% της πόλης με 32 τόνους εκρηκτικά. Ο Πικάσο απέφυγε να ζωγραφίσει αεροπλάνα, βόμβες ή ερείπια. Οι δύο κυρίαρχες μορφές του έργου είναι ένα σταύρος και ένα πληγωμένο άλογο με διαμελισμένα κορμιά και 4 γυναίκες που ουρλιάζουν κρατώντας νεκρά μωρά. Ο Χίτλερ στην προπαγάνδα του πρόβαλε τη δύναμη, τη στρατιωτική πειθαρχία και την ενότητα της αρείας φυλής, ενώ ο Πικάσο αποκαλύπτει το πραγματικό πρόσωπο του φασισμού, το πρόσωπο της καταστροφής, της βίας και της φρίκης. Το ντοκιμαντέρ «Ο θρίαμβος της θέλησης» είναι ένα από τα γνωστότερα παραδείγματα προπαγάνδας στην ιστορία του σινεμά. Γυρίστηκε κατά παραγγελία των ναζιστών για να προπαγανδίσει τον ναζισμό ως το μόνο τρόπο για να ξαναβρούν οι Γερμανοί την αλλοτινή τους δύναμη και περηφάνεια. Τα μακρινά πλάνα, αεροφωτογραφίες από το πειθαρχημένο πλήθος μπροστά στον ναζιστή ηγέτη στόχευαν να τους υποβάλουν την αίσθηση ότι όλο το γερμανικό έθνος είναι στρατευμένο και ενωμένο κάτω από ναζιστικά σύμβολα. Σε όλο το ντοκιμαντέρ τονίζεται η έννοια της καθαρότητας και της ανωτερότητας της γερμανικής φυλής, ενώ οι μακρινές λήψεις αποδίδουν τη μαζικότητα του επιχειρήματος. Ο Τσάρλι Τσάπλιν το 1939, πριν ξεσπάσει ο Β' Παγκόσμιος Πόλεμος, γυρνάει την ταινία «Ο Μεγάλος Δικτάτορας». Με όπλο το γέλιο και τη σάτυρα δίνει ένα γερό χτύπημα στις βαναυσότητες του ναζιστικού καθεστώτος, γελιοποιεί το Χίτλερ και το Μουσολίνι και βάζει στόχο να αφυπνίσει τόσο την κοινή γνώμη όσο και τις κυβερνήσεις των ΗΠΑ και της Ευρώπης.
I'm sorry. But I don't want to be an emperor. That's not my business. I don't want to rule or conquer anyone. I should like to help everyone if possible. Jew, Gentile, black man, white. We all want to help one another. Human beings are like that. We want to live by each other's happiness, not by each other's misery. We don't want to hate and despise one another. In this world, there's room for everyone, and the good earth is rich and can provide for everyone. The way of life can be free and beautiful, but we have lost the way. Greed has poisoned men's souls, has barricaded the world with hate, has goose-stepped us into misery and bloodshed. We have developed speed, but we have shut ourselves in. Machinery that gives abundance has left us in want. Our knowledge has made us cynical, our cleverness hard and unkind. We think too much and feel too little. More than machinery, we need humanity. More than cleverness, we need kindness and gentleness. Without these qualities, life will be violent and all will be lost. The aeroplane and the radio have brought us closer together. The very nature of these inventions cries out for the goodness in men, cries out for universal brotherhood, for the unity of us all. Even now, my voice is reaching millions throughout the world, millions of despairing men, women, and little children, victims of a system that makes men torture and imprison innocent people. To those who can hear me, I say, do not despair. The misery that is now upon us is but the passing of greed, the bitterness of men who fear the way of human progress. The hate of men will pass and dictators die, and the power they took from the people will return to the people. And so long as men die, liberty will never perish. Soldiers, don't give yourselves to brutes, men who despise you, enslave you, who regiment your lives, tell you what to do, what to think, and what to feel, who drill you, diet you, treat you like cattle, use you as cannon fodder. Don't give yourselves to these unnatural men, machine men with machine minds and machine hearts. You are not machines, you are not cattle, you are men. You have the love of humanity in your hearts. You don't hate, only the unloved hate, the unloved and the unnatural. Soldiers, don't fight for slavery, fight for liberty. In the 17th chapter of St. Luke it is written, the kingdom of God is within man, not one man nor a group of men, but in all men, in you. You, the people, have the power to create machines, the power to create happiness. You, the people, have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure. Then in the name of democracy, let us use that power. Let us all unite. Let us fight for a new world, a decent world, that will give men a chance to work, that will give youth a future and old age a security. By the promise of these things, brutes have risen to power, but they lie. They do not fulfill that promise. They never will. Dictators free themselves, but they enslave the people. Now let us fight to fulfill that promise. Let us fight to free the world, to do away with national barriers, to do away with greed, with hate and intolerance. Let us fight for a world of reason, a world where science and progress will lead to all men's happiness. Soldiers, in the name of democracy, let us all unite! Και το Heil mein Führer. Ένα παράδειγμα. Ήταν η ανατείναξη της Δύσκολες.
λέξεις. Έλα. Διέθετε διαφωνική. Όχι. Ραδιοφωνική. Αεροπορίας. Οι ανακρίσεις και τα βασανιστήρια στα κρατήρια. Στα κρατήρια! Πολλοί από αυτούς. Ωραία. Τραβάμε τώρα. Λοιπόν, παιδιά. Ένα σκυλάκι βρίσκω. Ξεκίνα. Φούρε. Αυτία. Δεν ταιριάζει, δεν στη γράφει. Από την άλλη εποχή αυτοί οι άνθρωποι με ήττα δεν έκαναν παρά το καθήκον τους. Εκτελώσαν... Έλα γαμ... Μην το πεις. Κόψτε.